πεις κάτι? Ήθελες να μου πεις κάτι? Θα ήθελες να βγεις μαζί μου καμιά φορά? Όχι, αλλά είσαι πολύ γλυκός. Ήθελες να μου πεις κάτι? Τι είναι ροζ, μικροκαμωμένο και το βρίσκεις δίπλα σε ένα πέδαρο. Τι? Εσύ που έχεις βγει ραντεβού μαζί μου. Δεν νομίζω. Μπες μες στο καμπρίολε, πάμε για κανένα καφέ. Κοίτα, σταμάτα, σε βλέπω φιλικά. Μόνος μου το πέρασα κι αυτό. Και στο τέλος με γονάτισε. Δεν υπάρχει λάθος και σωστό για τον άντρα που σ' αγάπησε. Ήθελες να μου πεις κάτι? Mi amor, te quiero mucho. Quiero que te vayas a tomar un cafecito conmigo. ¿Qué pensás? Τι λες? Θέλεις να βγεις μαζί μου? Α, όχι. ¿Por qué no, mujer? Ήθελες να μου πεις κάτι? Και ναι, ακούω καλύτερη προσφορά. Ακούω καλύτερη προσφορά. Τι έχει να πει η κυρία με το ροζ? Ναι, θα βγει μαζί μου. Ακούω κάτι άλλο? Ναι, θα βγούμε την Τετάρτη. Ακούω, ναι. Δεν υπάρχει άλλη προσφορά. Ένα, άλλη προσφορά. Ακούω. Δύο, κάτι άλλο? Τρία, όχι. Όχι, κλείνω, θα παίζει. Θα πάω στη ζούγκλα με τον Ταρζάν. Θα την περνάω φίνα. Ήθελες να μου πεις κάτι? Έχεις καθίσει ποτέ στο απόλυτο σκοτάδι? Ήθελες να μου πεις κάτι? Ήθελες να μου πεις κάτι? Εγώ κοπελιά έχω γυρίσει όλο τον κόσμο. Έχω money να φάνε και κόρτες. Φέρω λιμουζίνα να σε πάει όπου θέλεις, στο ιδιωτικό μου τζετ. Πάμε μαζί στην Καραϊβική. Όχι. Ήθελες να μου πεις κάτι? Έλα μανίτσα, πες μες στον τάτσο να τελειώνουμε τώρα. Θα πάμε ραντεβουδάκι, θα σε γυρίσω εγώ όλη τη Μεσσηνία σου λέω. Θα περάσεις ωραία, θα σε ταΐζω και καρπουζάκι. Θα πουλάμε τραπέζια, καρέκλες, μπαμπού, χωματόχωμα, καστανόχωμα. Έλα να σε ταΐσω λίγο καρπουζάκι. Έλα εδώ, πού πας καλέ? Έφυγε. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Ραντεβουδάκι. Όχι. Με την Κάμη όμως. Ήθελες να μου πεις κάτι? Κοίτα Μελινά, σε βρίσκω πολύ όμορφη και αναρωτιόμουν αν θα ήθελες να βγεις μαζί μου. Όχι. Ήθελες να μου πεις κάτι? Κοίτα Μελίνα, σε βρίσκω πολύ όμορφη και αναρωτιέμαι αν θα θέλεις να βγεις ραντεβού μαζί μου. Με τα χαράς! Πάμε να φύγουμε από εδώ. Μελίνα! Κοίτα κοπελιά, εγώ έχω γυρίσει όλο το... Έλα μανίτσα, μπες μες στο τατσούνι να στον Άγιο Νικολάο. Θα πουλάμε καρπουζάκια. Τι καρπουζάκια. Mi amor. Καλά, μην τη δεις κιόλας. Πάρει un cafecito Conmigo. Μουνί. Τι λέει. Για μουνί ρε. Πολύ και ολιστικό τώρα. Δεν ψεκάσεις και κατσαρίδες παιδί. Μάθαμε. Θα κάνουμε και πηδάκια. Πόσα, 15. Mi amor, te quiero mucho. Μαλάκα, μην γελάς. Mi amor, te quiero mucho. Είσαι για το πούσο. Γύρω στον ανάποδα σου τα αλλάξω τα φώτα. Έλα μανίτσα, μπες μέσα να πάμε ραντεβουδάκια. Θα γυρίσω όλη τη Μεσσηνία. Πουλήσουμε καρπούζια, τραπεζάκια, καρεκλάκια, μπαμπού, χωματόχωμα, καστανόχωμα.
Κοκκινόχο. Χωματόχο. Τα τραπεζάκια, μπαμπού, καρέκλες, όλα παντοφλάκια θα τα οικονομήσουμε, σου λέω. Έλα μανάρι, έλα να φας λίγο καρπουζάκι. Πού πας γάμο, έλα εδώ.